Έχει κυματάκι ωραίο. Δεν ξέρεις τι να ρίξεις και τι ψαρεύει και τι δεν ψαρεύει. Εγώ δίνω λίγο ευκαιρία στον Dostum, το οποίο μπορεί να κολυμπήσει σε αυτές τις συνθήκες. Τώρα θα δούμε. Για να δούμε. Δεν ξέρω καθόλου το βυθό. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Πολύ ωραία, Και εγώ είμαι πάνω στον κορμό. Τι να βάλω εδώ να πετάξω, μαλάκα. Έφυγα ολόκληρος μέσα. Πού είχε λάσπη τόση ρε μαλάκα. Εγώ γιατί ούτε εγώ ούτε εσύ. Γύρνα να δω. Κανένας δεν πέρασε από το λεπτό. Ήταν εδώ μπροστά ρε, μου έφαγε. Να το. Έλα. Πέτα, πέτα, εδώ είναι. Μπράβο ρε μαλάκες. Άνοιξε το. Κοίτα, δεν ανοίγει το στόμα του μαλάκα. Άντε γάμισου. Να το. Αυτό είναι μικρό ρε. Αυτό είναι μικρό. Οπ, το release. Ναι, αλλά φοβάμαι να τα αφήσω εδώ ρε φίλε. Εσύ είσαι λίγο μικρό. Όπα, τι μαλάκα εγώ τώρα. Έλα μία το κλώτσα του. Δεν μπορώ να πάω πιο μέσα. Πού πάει ρε, έξω?
τον να έρθει εδώ. Έφυγε. Ρε τι κάνει ρε. Α, δεν είναι καλά ρε. Μπράβο! Μπράβο! Τι είναι αυτό ρε? Και τι φωνάζω εγώ μπράβο? Ρε μπρο, τι είναι αυτό? Ζωντανό είναι. Α. Ρε μαλάκα, και σε είδα να τρομπάρεις. Σαν θράψαλο είναι. Στρίψτε αριστερά, στρίψτε δεξιά. Στρίψτε αριστερά και μετά δεξιά. Δεν πάει περισσότερο. Χειρακόφα. Λοιπόν, εδώ είναι καφέ. Χειρακόφα. Εδώ είναι Τσιπουράδικο. τσιπουράδικο. Έκλεισε. Αυτοί ψαρεύουνε ή κατουράνε. Άρα μαλάκες, τι ωραία είναι εδώ. Αμά. Πού είσαι μαγκά? Τι με πάρει. Πήραμε και τζατζικάκι. Σιγά μη δεν έτρωγα εγώ επειδή εσένα σου μυρίζει πόδια το χειρί. Άντε, γεια μας. Εγώ έχω φακό πάνω μου, θα αφήσω και τα φώτα. Εν τω μεταξύ το νερό αχνίζει έτσι. Ναι. Τι το θες το φακό? Βάζει και πονάτε ρε. Μαλάκα, όσο πάει χειρότερα είναι ακόμα πιο πεινά. Από όπου μπορεί να βγει κρύο μπαίνει. Αυτό θέλω. Αυτό τα πήρε τα ψάρια χθες. Ωραία είναι, έχει κρύο όμως πολύ. Και αυτό, μαγκές μου, είναι ομορφιά. Έλεγες ότι την κάνει, νομίζω εκεί είναι καθαρό. Έλα εδώ. Αυτά τα ψαράκια δεν είναι κανονικά. Μην μπερδεύεσαι. Ωραία είσαι εσύ. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό που ήρθες. Κοίτα, χοντρόγατα. Ψαρεύεις, λέει, με μαύρη γάτα. Άλλοι λένε για απόχες, άλλοι για κάμερες. Τι κάνεις εκεί τώρα? Αυτό κι αν είναι ρουσουζιά. Πλάκα έκανα για τη ρουσουζιά. Μη με ακούς. Να και η παρέα. Τι
Τι ωραία. Ωραία, αλλά δεν θα έχει ψάρια. Εγώ η αλήθεια είναι ότι παραιτήθηκα τώρα. Θα την πέσω λίγο στα αμάξι. Δεν την παλεύω. Και έχω να οδηγήσω και μετά, οπότε καλό είναι να μπετώσω λίγο τώρα. Άντε, βγήκα.